Σ' αρέσει. Έλα εδώ μωρό μου. Να την άρχισε. Έλα σύση μου, έλα μου εδώ. Αντιλεγγώσα τώρα, κοίτα. Ξεκινά, τραβάς. Τραβάει. Ναι, Τραβάει. Κοίτα πώς θα κάνει την γλώσσα, κοίτα. Κοίτα, χτένισμα με την γλώσσα. Κάτσε, να τα κορυφαία, κοίτα. Εδώ, χτένισμα. Χωρίστρα, έτσι. Δώσεις και το υπόλοιπο. Χωρίστρα, σου λέω. Και θα σας παρουσιάσουμε τώρα το χτένισμα του Κίκερη, έτσι. Εδώ κοίτα, χωρίστρα. Κλείστο.